Καλημέρα σε όλους. Είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι και σήμερα εδώ. Δυστυχώς, κάποιοι από τους θεσμικούς μας φορείς είχαν ανηλυμένες υποχρεώσεις και πρέπει να φύγουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτές οι συναντήσεις, αυτός είναι και ο στόχος αυτής της συνάντησης, να αναδεικνύονται, να φέρονται όλοι οι φορείς μαζί και να αναδεικνύονται τα θέματα τα οποία υπάρχουν στο νερό. Εμείς, σαν εταιρεία, βρισκόμαστε σε αυτό το οποίο λέμε στη συμπλοκή του νερού και της ενέργειας. Το νερό και η ενέργεια είναι δύο κρίκοι της ίδιας αλυσίδας. Είναι η ίδια η ζωή στην πραγματικότητα. Δεν μπορεί να γίνει τίποτε χωρίς ενέργεια, χωρίς νερό. Στην πραγματικότητα το ένα μετατρέπεται στο άλλο. Άρα πάντα, στο τέλος, αν θέλουμε να έχουμε αειφόρο και βιώσιμη ανάπτυξη, πρέπει να βλέπουμε και τις δύο πλευρές και να εργαζόμαστε στις τεχνολογίες οι οποίες ενώνουν αυτά τα δύο στοιχεία, όπως ακριβώς γίνεται και στη φύση. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε βιώσιμη ανάπτυξη. Θα ήθελα να πω λίγα λόγια. Η εταιρεία μας έχει ξεκινήσει από το 2001, κλείνουμε 25 χρόνια. Είμαι ο ιδρυτής της εταιρείας, ξεκίνησα από ένα μικρό τεχνικό γραφείο. Θα μοιραστώ και εγώ προσωπική εμπειρία με ένα όραμα βλέποντας ξενοδοχεία όπου το νερό στις βρύσες δεν πεινόταν, ήταν πεντάστερα, προβλήματα, άλατα, καταστροφές στα δίκτυα και έλεγες μα είναι δυνατόν όλα αυτά μπορούν να διορθωθούν. Ξεκινώντας από μικρές εφαρμογές, ακόμα μεγαλύτερες, με καινοτομία, με τεχνολογία, καταφέραμε να ξεκινήσουμε από μια πάρα πολύ μικρή εταιρεία το 2001 και να είμαστε σήμερα μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στην Ευρώπη. Στην πραγματικότητα είμαστε ο μεγαλύτερος κατασκευαστής στην Ευρώπη και ο 16ος στον κόσμο, εξάγοντας σε 30 χώρες με τεχνολογία, τεχνογνωσία, καινοτομία και κατασκευή στην Ελλάδα, στην αγαπημένη μου Κρήτη, στο Ηράκλειο, που βρίσκεται και τη βιομηχανική μας μονάδα. Αυτή είναι η κατάταξή μας. Αυτό είναι από το Διεθνή Οργανισμό που κατατάσσεται η ΣΑΕΚΕΜ στην παγκόσμια κλίμακα κατασκευαστών μονάδων εφαλάτωσης με βάση τη δυναμικότητά της. Αυτό το οποίο θα δείτε επίσης σαν προφίλ είναι ότι είμαστε μακράν ο μεγαλύτερος Ευρωπαίος πλέον κατασκευαστής, όχι μόνο Έλληνας σε αφαλατώσεις, αλλά έχουμε δουλέψει πάρα πολύ και συστήματα εξοικονόμησης ενέργειας με τη γεωεναλλαγή, δηλαδή ψήξη θέρμανσης με τη χρήση του νερού. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Το νερό μπορεί να γίνει πάρα πολλά πράγματα. Αν το διασπάσεις, γίνεται υδρογόνο. Το χρησιμοποιείς με μια αντιλία θερμότητας, είναι φορέας που αποθηκεύει και μεταφέρει ενέργεια. Αν χρησιμοποιήσεις μεμβράνες, που αυτό ακριβώς κάνουμε, χρησιμοποιούμε την τεχνολογία των μεμβρανών, όπου με ενέργεια πάλι, με πίεση, μπορούμε να καθαρίσουμε το νερό, να απομακρύνουμε ρήπους. Αυτή είναι η μαγεία του νερού και της ενέργειας. Πάνω σε αυτές τις τεχνολογίες δουλεύουμε, τις ενώνουμε και δημιουργούμε καινοτομία σε όλο αυτό τον κύκλο. Επίσης, πιστεύουμε πάρα πολύ στο ότι το νερό είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Πρέπει σίγουρα αυτό που να ενδιαφέρει πάντα είναι ότι πρέπει να παράγεται ποιοτικά και με το χαμηλότερο κόστος. Άρα όλες αυτές οι τεχνολογίες πρέπει να οδηγούν τελικά στο πώς μπορούμε να παράγουμε, να επαναχρησιμοποιήσουμε νερό με το χαμηλότερο κόστος, γιατί αυτό είναι μια κοινωνική απέτηση. Το νερό είναι αγαθό και πρέπει πάνω σε αυτό να δουλεύουμε. Έχουμε 4 τομείς: το νερό, η ενέργεια, το βιοαέριο και η αντιευρωτική προστασία. Όλοι οι τομείς έχουν να κάνουν με την προστασία του περιβάλλοντος. Όλα έχουν να κάνουν με το νερό και την ενέργεια. Το βιοαέριο, έτσι ενδεικτικά που κάποιος έλεγε, μα το βιοαέριο τι σχέση έχει να κάνει, είναι η αντίδραση της οργανικής ύλης με το νερό. Μόνο τους. Ο βάλτος είναι ένας βιοαντιδραστήρας. Παράγει μεθάνιο, ένα αέριο το οποίο προφανώς όλοι ξέρουμε είναι το φυσικό αέριο, το οποίο παράγεται από αυτή την αντίδραση του νερού με την οργανική ύλη. Έχουμε πολύ συγκεκριμένο όραμα. Μας ενδιαφέρει καθαρό νερό, καθαρή ενέργεια με τη χρήση προηγουμένων τεχνολογιών προς όφελος των κοινωνιών. Έχουμε 281 άτομα προσωπικό, εξαγωγές σε 30 χώρες. Βλέπετε πού ακριβώς βρισκόμαστε φέτος. Πιστεύουμε πάρα πολύ στους ανθρώπους μας, γι' αυτό έχουμε 281 άτομα. Έχουμε επιστήμονες, έχουμε δικό μας R&D. Αυτό είναι το εργοστάσιό μας στη βιομηχανική περιοχή του Ηρακλείου. Πώς ήταν και πώς είναι, μέσα σε 10 χρόνια, περίπου σε 30 στρέμματα. Είναι πλέον η μεγαλύτερη μονάδα κατασκευής μονάδων αφαλάτωσης στην Ευρώπη. Αυτή είναι η μονάδα βιοαερίου. Τα γραφεία μας στην Κύπρο. Πρόσφατα φτιάξαμε στην Αφρική, τη ΣΑΕΚΕΜ Αφρικα. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη παρουσία στο Μαρόκο, όπου κατασκευάσαμε κάποια πάρα πολύ σημαντικά έργα, συνολικά πάνω από 135.000 κυβικά. Να πούμε ότι στην Κύπρο
όπου αντιμετωπίζει μια πρωτοφανή λειψιδρία. Να σας θυμίσω ότι η Κύπρος κάλυπτε το 60% με 70% των αναγκών της με αφαλατώσεις. Αναγκάστηκε τα τελευταία 2 χρόνια να προσπαθήσει να βάλει έκτακτες μονάδες αφαλάτωσης, γιατί έμεινε από νερό. Παρότι έχει τόσες μονάδες, έχει περίπου 260.000 κυβικά την ημέρα αφαλατώσεις και έμεινε από νερό, γιατί τα φράγματα άδειασαν εντελώς. Επίσης, η Κύπρος, να ξέρετε, όπως και το Μαρόκο, αυτό λίγο για τους πολιτικούς μας, έχει τη μεγαλύτερη πυκνότητα φραγμάτων στον κόσμο. Δηλαδή, κυβικά ανακάτοικο έχει τα περισσότερα στον κόσμο, και η Κύπρος και το Μαρόκο. Και μείνανε χωρίς νερό. Αποτέλεσμα ήταν να ζητήσουν ταχαίως μέσα σε 6 μήνες να μπουν αφαλατώσεις. Είμαστε από τις εταιρείες που αντιποκριθήκαμε, όπως και στο Μαρόκο, και λόγω της κάθετης δομής μας, ότι είμαστε ταυτόχρονα κατασκευαστές, σχεδιαστές, operators, έχουμε ήδη δώσει αυτή τη στιγμή, το τελευταίο 8μηνο, 20.000 κυβικά την ημέρα στο δίκτυο της Κύπρου. Για να καταλάβουμε το νούμερο, 20.000 κυβικά την ημέρα, το ολόκληρο το Ηράκλειο θέλει 40. Το Ηράκλειο μένει χωρίς νερό για 10.000 κυβικά την ημέρα, που δεν μπορεί να πάρει από την Αποσελέμη, μένει χωρίς νερό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η Κύπρος έχει βγάλει ήδη 2 συμβάσεις μίσθωσης μονάδων σε 5 χρόνια. Έχει βάλει 2, εκτελούνται άλλες 2 και βγάζει άλλη 1. Σε 1,5 χρόνο βάζει 80.000 κυβικά. Και στην Ελλάδα, στην τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας, στην Κρήτη, έχουμε διακοπτόμενο νερό και γλυφό νερό στις βρύσες. Γιατί ακόμα σχεδιάζουμε φράγματα και προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημά μας. Να είμαστε σαφείς, η αφαλάτωση δεν είναι αυτό που πρέπει να έχει η λύση ανταγωνιστική των φραγμάτων. Είναι η συμπληρωματική λύση. Είναι αυτή που πρέπει να μπει στο σχεδιασμό, γιατί η κλιματική αλλαγή επιβάλλει πλέον να έχει συμπληρωματική λύση. Το επιβάλλει. Δεν είναι θέμα ποιο είναι το καλύτερο, ποιο είναι το χειρότερο. Είναι μια πραγματικότητα, η οποία θα έρθει και στην Κρήτη, θα έρθει και σε όλη την Νότια Ελλάδα. Η κλιματική αλλαγή που έχει υποστεί αυτή τη στιγμή η Κύπρος, η επόμενη είναι η Κρήτη, στη συνέχεια θα φτάσουμε μέχρι την Αττική. Δεν λέει κανείς ότι δεν πρέπει να γίνουν φράγματα, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει όλη η πολιτική, πώς πρέπει να γίνονται, και βέβαια να σχεδιαστούν οι θέσεις και τα πλάνα με τα οποία θα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε γρήγορα, να χωροφετήσουμε και να λύσουμε το πρόβλημα όταν εμφανίζεται. Το πρόβλημα εμφανίζεται και είναι τόσο οξύ που δεν το προλαβαίνεις. Θα σας πω, και θα ολοκληρώσω, σας δείχνω εδώ μερικές εγκαταστάσεις, απλά για να καταλάβετε νούμερα. Παραδώσαμε από την Κρήτη, ξαναλέμε, κατασκευάζουμε τις αφαλατώσεις, εξάγουμε στην Κρήτη. Η Κρήτη μένει χωρίς νερό για 10.000 κυβικά. Εμείς δώσαμε στην Καζαμπλάνκα 120.000 κυβικά την ημέρα σε 1,2 χρόνια για να σωθεί η Καζαμπλάνκα. Και όλες οι μονάδες κατασκευάστηκαν στο Ηράκλειο της Κρήτης και έγιναν εξαγωγή στο Μαρόκο. Εδώ βλέπετε άλλες μονάδες 10.000 κυβικών. Μια μονάδα 10.000 κυβικών είναι 2 τέτοιες μονάδες που βλέπετε. Τοποθετούνται σε περίπου 1,5 στρέμμα. Δεν είναι 150 τετραγωνικά χώρος και έχει τελειώσει το πρόβλημα. Τα κοστολόγια προφανώς είναι πολύ χαμηλά, άνετα ανεκτά, ακόμα και για μίσθωση, ενώ για την ίδρυυση, για να το ξεχωρίζουμε, όχι την άρδευση. Η λύση είναι εδώ. Εδώ βλέπετε στην Πάφο μας δώσαν το οικόπεδο για να φτιάξουμε 10.000 κυβικά μέσα σε 6 μήνες. Παραδόθηκε, λειτουργεί. Συμβόλαιο όμως, το οποίο λέει: κατασκευάζεις, λειτουργείς, μου δίνεις το νερό, τόσο ευρώ το κυβικό, μειοδοτικός διαγωνισμός, τέλος. Αυτά είναι που λείπουν στην Ελλάδα. Ρυθμίσεις, μια πολιτική στην πραγματικότητα και μια κατεύθυνση για να μπορέσουν να λυθούν τα προβλήματα. Εδώ βλέπετε πάνω στο λιμάνι της Λεμεσού, στο λιμενοβραχίωνα. Άλλα 10.000 κυβικά έχουν μπει σε λειτουργία αυτή τη στιγμή για να δίνουν νερό στη Λεμεσό. Εντάξει, κάνουμε και άλλα έργα. Το νερό βρίσκεται παντού, βρίσκεται στην ενέργεια. Εδώ είναι ειδικά έργα. Σας δείχνω μερικά σημάδια για την ενέργεια, γεωναλλαγή. Όλο αυτό το κτίριο που βλέπετε παίρνει νερό από την προβλήτα, έχει αφαλάτωση, κάνει γεωθερμία, ψύχεται, θερμαίνεται και επιστρέφει το νερό εντελώς πράσινο. Όλη η ενέργεια, όλο το νερό βρίσκονται από μπροστά. Και το μεγάλο impact που έχουμε σαν εταιρεία. Θα ήθελα όμως να ολοκληρώσω, γιατί
Εμείς προσπαθούμε πραγματικά να παρέμβουμε στην Ελλάδα και γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά το πρόβλημα, όντας ο βασικός πάροχος, ο βασικός κατασκευαστής συστημάτων νερού, τόσο για τη βιομηχανία, όσο για το ξενοδοχεία, όσο για το δημόσιο, βλέπουμε το πρόβλημα. Και το πρόβλημα είναι νομοθετικό, ρυθμιστικό και όχι τεχνολογικό. Αυτή τη στιγμή αυτό που λείπει είναι αυτή η πολιτική η οποία θα προσπαθήσει, και βέβαια γίνονται προσπάθειες από την κυβέρνηση, συμμετέχουμε, μιλάμε, προσπαθούμε όπου είναι να μιλήσουμε, να δώσουμε την τεχνολογία, να δώσουμε τι γίνεται στο εξωτερικό, πού βρίσκονται οι λύσεις, πού είναι το πρόβλημα. Αυτά τα παραδείγματα που σας λέω νομίζω δείχνουν ακριβώς τι γίνεται. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Εμείς πρέπει να τον προσαρμόσουμε απλά, να τον προσαρμόσουμε στις δικές μας συνθήκες. Θα μπω λοιπόν και σε αυτό το θέμα και θα πω ότι η δική μου προσωπική άποψη, με τη γνώση τη συγκεκριμένη που έχω, αλλά και από όλη την επαφή που έχουμε, είναι ότι το νερό έχει μια εντοπιότητα που είναι πάρα πολύ σημαντική. Αυτό που πρέπει να κάνει η πολιτεία είναι να αφήσει προφανέστατα αυτή τη μεγάλη ιστορία, το λέω ανοιχτά, γιατί πολλές φορές εδώ και με τον κύριο Μαρινάκη είχαμε διαφωνίες. Το νερό είναι θέμα που πρέπει να μείνει στις τοπικές κοινωνίες, στις ΔΕΙΑ, αφού εξεκινηθούν, που και αυτές πλαίσιο θέλουν για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Πάρα πολλές αυτές είναι πάρα πολύ καλές, πολλές είναι πολύ κακές. Γιατί δεν υπάρχει πλαίσιο να τις ρυθμίσει. Οι ΔΕΙΑ πρέπει να ρυθμιστούν. Η παραγωγή πρέπει να γίνει ακριβώς αυτό που έχει γίνει σε όλο τον κόσμο και στους σταθμούς. Πρέπει να υπάρχει ένας άλλος φορέας που θα διαχειρίζεται φράγματα, αφαλατώσεις, θα διαχειρίζεται την παραγωγή και τη διάθεση του νερού, το οποίο θα το δίνει στις ΔΕΙΑ για να το διανύμουν. Οι εγκαταστάσεις αυτές είναι βιομηχανικές. Άρα ένα μοντέλο τέτοιο, χωρίς να διαταράσει και χωρίς να επηρεάζει την εντοπιότητα, γιατί τίποτε δεν μπορεί να λειτουργήσει στην επεξεργασία των λιμάτων και στο νερό χωρίς την τοπική κοινωνία, είναι το πιο σωστό. Η Ελλάδα δε, λόγω του αναγλύφου που έχει, με τόσο μικρές κοινότητες διασπαρμένες, είναι αδύνατον να μιλήσουμε για ένα εντελώς κεντρικό σύστημα. Και όποτε πήγε να γίνει αυτό, στο τέλος υπήρχαν τόσες αντιδράσεις και δεν προχώρησε τίποτα. Αντί δεν να προσπαθήσουμε να κάνουμε τεράστιες τομές, στο νερό χρειάζεται στόχευση και μακροχρόνιος σχεδιασμός. Αν μπουν τα πλαίσια, μπουν οι κανόνες, η ρυθμιστική αρχή νερού είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα. Αν μπουν αυτοί οι κανόνες, μπορούμε βήμα-βήμα να εξηγιάνουμε τα προβλήματα και να λύσουμε τα θέματά μας. Θα σας πω ένα τελευταίο κομμάτι για όλο αυτό περί της λειψιδρίας. Είναι μια καθαρά πολιτική απόφαση να χωροφετηθούν και να βγει ένα πλαίσιο διαγωνισμών ενιαίο από το κράτος, πρότυπα τεύχη, με τα οποία θα λειτουργούν μονάδες αφαλάτωσης. Με πολύ συγκεκριμένους κανόνες προς όφελος του δημοσίου συμφέροντος και ανοιχτές στον ανταγωνισμό. Κανόνες, έλεγχος ποιότητας, απαιτήσεις, ευρώ ανακυβικό, τελείωσε. Εκεί τελειώνει η κουβέντα με το νερό, εκεί τελειώνει η κουβέντα με τους διαγωνισμούς και αν αυτό είχε γίνει, δεν χρειάζονται ούτε καν χρήματα να επενδυθούν. Άρα όλο αυτό το κομμάτι που βλέπουμε στα νησιά που μένουν χωρίς νερό, δεν έχουν νερό, είναι γιατί το μοντέλο ακόμα και στη αγορά της αφαλάτωσης είναι λάθος. Όταν η κυβέρνηση δίνει χρήματα στις Δήμους να αγοράσουν μια μονάδα αφαλάτωσης, όπως έχει κάνει, υπάρχουν εκατοντάδες μονάδες αφαλάτωσης στα νησιά και προφανώς και εμείς είμαστε από αυτούς που έχουμε πουλήσει. Και η μονάδα μετά μένει εκεί και ρημάζει και διαλύεται και μετά και λειτουργεί στο 50% του capacity. Ποιο είναι τελικά το ευρώ ανακυβικό? Θα πάθετε σοκ αν δείτε πόσο βγαίνει. Και μετά λένε η αφαλάτωση είναι ακριβή. Μα είναι ακριβή για όποιον δεν ξέρει να τη λειτουργεί. Αν λοιπόν βγει ένας απλός κανόνας που, προσέξτε, δεν είναι ιδιωτικοποίηση του νερού, να το πω και αυτό, μιλάμε ευρώ ανακυβικό για να το πάρει το δίκτυο της ΔΕΙΑ ή της ΕΙΔΑΠ ή της ΕΙΑΘ. Η διανομή και η διαχείριση είναι ξεκάθαρη. Είναι, όπως λέμε, ένας ιδιωτικός σταθμός παραγωγής ρεύματος. Ξεκάθαρα συμβόλαια, ξεκάθαρες τιμές, ξεκάθαρα για όλους. Λειψιδρία δεν θα υπήρχε στην Ελλάδα μόνο από νομοθετική ρύθμιση, χωρίς κανένα ευρώ να μπει, αν θέλετε, για επενδύσεις κτλ. Και αυτό είναι δυστυχώς το περίεργο, ότι ενώ συζητάμε τόσο πολύ, δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να κάνουμε αυτό που κάνει ο υπόλοιπος κόσμος. Ελπίζω και μέσα από αυτές τις συναντήσεις που κάνουμε, και πράγματι να πω ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή ασχολείται εντατικά λόγω της λειψιδρίας με το θέμα,
θεωρώ και πιστεύω ότι στο επόμενο διάστημα θα δούμε κάποιες πρωτοβουλίες όπου θα βάλουν σε αυτή τη βάση το νερό και θα μπορέσει να αξιοποιηθεί η τεχνολογία που ήδη υπάρχει για να αντιμετωπίσουμε το πολύ σοβαρό πρόβλημα της λειψιδρίας. Σας ευχαριστώ πολύ.